Γεια σας. Έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Ankalaev με τον Περέιρα τι έγινε. Jones που λένε για Aspinall. Charles Oliveira που λένε με τον Topuria. Και έχω να πω και κάτι ακόμα, το οποίο ίσως να τρίψετε, όχι τα μάτια σας, τα αυτιά σας. Κάτι αρνητικό για τον Ισλάμ. Ναι. Αλλά πριν από όλα αυτά, ας πιω πρώτα μια γουλίτσα εδώ από το Divino Coffee, στην υγεία σου Αλέξανδρε, και πάμε τώρα ένα-ένα τα θέματά μας. Περέιρα με Ankalaev. Παιδιά, σας έχω πει πάρα πολλές φορές πως όταν ένας striker, ο οποίος δεν ξέρει να παλεύει, έχει στο νου του ότι ο άλλος θα μπει για μπάσιμο, τότε όλη η θέση αλλάζει. Κατάφερε τελικά ο Ankalaev να τον ρίξει? Όχι. Κατάφερε να του κάνει ground and pound? Όχι. Αλλά ο αγώνας δεν έληξε και κέρδισε ο Περέιρα επειδή τελικά δεν έπεσε. Έτσι, δεν κερδίζει αυτός που τελικά δεν πέφτει, αλλά κερδίζει αυτός που μαζεύει πιο πολλούς πόντους τελικά και δείχνει πιο επιθετικός και ούτω καθεξής. Άρα ο Περέιρα για εμένα έκανε αυτό που περίμενα να κάνει, να είναι πιο συμμαζεμένος στις επιθέσεις του, γιατί φοβόταν τα μπασίματα του Ankalaev και έτσι δεν μπόρεσε ποτέ να βγάλει το παιχνίδι που έβγαζε με έναν καθαρό αιμοστράικερ όπως ήταν ο Αντεσάνια και ούτω καθεξής. Ναι, ο Ankalaev από την άλλη έκανε ό,τι έπρεπε να κάνει και νομίζω δικαίως πήρε το τίτλο και μπράβο του που έμεινε στο όρθιο και έκανε αυτό που είχε πει ότι θα κάνει. Δηλαδή ότι δεν θα σε παλέψω εγώ, δεν χρειάζεται να σε παλέψω και ούτω καθεξής. Ναι. Τι είναι τώρα ο επόμενος σταθμός για τον Ankalaev? Για να δούμε. Πάμε τώρα για το Jones με Aspinall. Ο Jones σήμερα δήλωσε ότι θέλει άλλο ένα εξάμηνο για την προετοιμασία του. Θεωρώ ότι είναι λάθος το να το κάνει αυτό. Ο χρόνος δεν γυρίζει πίσω, ο χρόνος δεν συγχωρεί όποιος και να είσαι. Οπότε νομίζω είναι εις βάρος του να το τραβάει κι άλλο πίσω και άλλο πίσω και άλλο πίσω. Ή παίζω σε 1-2 μήνες. Το εξάμηνο νομίζω είναι πολύ σε τέτοια ηλικία. Ωραία. Μπορεί να βγω και λάθος, αλλά ναι, εμένα αυτό μου λέει το ένστικτό μου. Καλύτερα να αποσυρθεί έτσι όπως είναι, με 0 ήττα από κανονικό αγώνα. Και κανονικό αγώνα εννοώ ότι αυτό που έχασε τέλος πάντων ήταν δυσκαλυφιέ. Ναι, καλύτερα νομίζω να αποσυρθεί, αν είναι να παίξει μετά από 6 μήνες. Τώρα, πάμε για το Oliveira με Topuria. Είναι πολύ λογικός αυτός ο αγώνας. Για μένα στο μυαλό μου έτσι θα έπρεπε να γίνει για τον Topuria πριν πάει για τίτλο. Ο Oliveira είναι ένας πολύ επικίνδυνος παίχτης, είναι ψηλός, έχει ένα καλό striking, δουλεύει τα πόδια του πολύ καλά, το είδαμε με τον Darius. Καλά, για το έδαφος ας μην το συζητήσουμε, η πάλη του δεν είναι τόσο καλή, αλλά το έδαφος του είναι αυτό που είναι και θα είναι ένας πολύ καλός σταθμός για τον Topuria. Από την άλλη βέβαια έχουμε δει ότι ο Oliveira ξαπλώνει σε κάθε αγώνα και δεν εννοώ για τον Brazilian αλλά από χτύπημα, οπότε ναι, ο Topuria είναι πολύ επικίνδυνος για τον Oliveira, αλλά είναι ένας πολύ καλός σταθμός για να γίνει μία αρχή. Ναι. Πάμε τώρα για τον Ισλάμ. Λοιπόν, εδώ τώρα θα δείτε ότι αυτό που έλεγα για τα double champ και το ένα και το άλλο για μένα είναι μόνο για τα λεφτά και μόνο για τη φήμη. Ωραία. Αυτό που συνέβη με τον Topuria θεωρώ ότι πρέπει να γίνεται με όλους. Δηλαδή, θέλεις να ανέβεις κατηγορία, παράτησε τον τίτλο σου, παράτα τον τίτλο και ανέβα κατηγορία. Ή, επειδή ακούγεται πολύ σκληροπυρηνικό αυτό, ανέβα κατηγορία, παίξε 1-2 αγώνες και μετά πήγαινε και για τίτλο. Τι λέει λοιπόν τώρα εδώ ο Ισλάμ, το οποίο θεωρώ λάθος? Δεν παίζω με τον Topuria γιατί δεν έχει αποδείξει
σε αυτή την κατηγορία ότι μπορεί. Ωραία, εσύ τι έχεις αποδείξει στην πιο κατηγορία ότι μπορείς? Θα μπορούσε κάποιος να πει. Είσαι τσάμπ στην κατηγορία που είσαι, δεν είσαι τσάμπ στην πιο πάνω κατηγορία. Άρα και εσύ ανέβα μια κατηγορία, παίξε 1-2 αγώνες και αν κερδίσεις πήγαινε για τίτλο. Άρα γιατί στον Τοπούρι λέει ότι εγώ δεν θα παίξω μαζί σου, γιατί θα μου πούν πάλι ότι έπαιξα με έναν από την πιο κάτω και εσύ περιμένεις ο πιο πάνω σου να παίξει με σένα που είσαι στα πιο κάτω κιλά και να πας για τη μία για τίτλο? Ο άλλος δεν θα πει ότι έπαιξα με έναν πιο... Βλέπετε λοιπόν ότι όλοι αυτοί βάζουν τους αθλητές σε μια τέτοια διαδικασία να κάνουν μπρος και πίσω, που εμένα αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Όπως είπα, παίξε 1-2 αγώνες και μετά πήγαινε και να γίνεις double champ. Εσείς τι λέτε για όλα αυτά? Εννοείται δεν ξεχνάτε, πατάτε καμπανάκι, subscribe, follow και τα λοιπά. Τα λέμε.